Πας στο γκριτ και παίρνα. Πας στο γκριτ και ξεκινά να το κουράζεις. Μην τα κρατάς πάνω σου. Να το κουράζεις είναι το θέμα. Έτσι, παίρνα τώρα. Παίρνα, άνοιξε, άνοιξε. Δες το. Βγαίνει το γόρο του και κατευθείαν. Μπράβο, αυτό είναι. Απ' την άλλη, αυτό είναι. Βέβαια τώρα. Μπράβο, ρε. Μπράβο! Ρίξε τώρα, αυτό είναι. Κράτα, κούρασέ το. Πάμε το λεπτάρεις ακόμα. Ήρεμα να βγεις απ' τη θέση. Ήρεμα. Πάμε, είσαι 3-0 και 1 μετά. Είσαι πολύ καλά. Δεν του δίνεις το πίσω. Καλό, είσαι κανένα γόλατο. Πάμε, Πάνω από αυτιά. Μπράβο, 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 μπράβο. Φύγε, φύγε, φύγε. Απαντάς, έτσι να κλαίς. Πρέπει να ξανά, απαντάς και. Λίγο ακόμη. Βγάλω το από πάνω σου. Έτσι. Φωτογένικο γούστος, Φωτογένικο γούστος, έτσι. Πάμε. Ξεκινάμε τον νόμο σου κάτω, κράτα τον με. Έτσι, κλείσε, κλείσε, κλείσε. Τι πάμε να ζεις. Δώσε και. Για πέσα πάμε να κλικ πίσω. Παίρνα. Δεν πες. Αλέξη, πίσω το πράσινο. Βιάζεσαι. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Κράτα εκεί, ρίξε. Πάμε. Ωραία, πήγε σω. Μπράβο, τα πήρες. Ξανά τώρα, ξανά, 7 είσαι, 7-0. Leg drag, πάμε. Σπάσε τα γκριτ του, βγάλε τα πόδια σου. Μην τον αφήνεις φάικαρ. Έτσι, ωραία είσαι. Αριστερό πόδι στη λεκάνη παίξει. Περνάς πάλι δεξιά-αριστερά. Πώς το τρίγωνο, ξέρεις. Αυτό είναι. Πάτα το γόνατο του και πέρασε. Πάμε κοντάκι, είσαι 7-0 και 3 βατά. 7-0 και 3 βατά, πάμε. Δάσκαλε, κρυκός είναι. Άμα δεν είναι κρυκός, δεν βγάζετε έτσι. Ναι, αλλά δεν στην κεντρική. Τελική είναι αυτή. Δεν υπάρχει πρόταση. Πάει αυτές κάπου, δηλαδή. Τελική από δύο. Πάμε κοντάκι, πάμε. Sorry. Πάμε στο παιχνίδι σου αυτό. Πάμε, ρίξε. Μπράβο. Ξανά. Μην τον αφήσεις να πάει γκολ. Έτσι, ωραίο σπάσιμο το ρίξε. Μπράβο, πέρα την άλλη. Πάμε τώρα. Μπράβο, κάπου το κεφάλι. Ωραίος, καλά είσαι. Με slide θα πεις, Μπράβο, πάσε. Αμπατάς, δεν πειράζει. Ξανά πολύ. Είσαι 7 και 4 πάμε. Έχεις χρόνο πολύ, μην βιάζεις. Μόνο λεπτά ακόμα. Μόνο πλήδωμα θέλει. Λίγα πόνες. Κούρασέ το. Έτσι, μπράβο. Τώρα δεν παίρνει
κουράζει και θα τελειώσει. Αλλιώς δεν θα τελειώσει. Πάμε, πάμε, πάμε! Πέρασε, κουράζει. Μπράβο, μπράβο! Πάμε το slide, ξαναπάμε, πέρασε. Δείξε αυτό, είναι το χώρο το μέσα δεύτερο. Πιάσ' τα πόδια. Ξανά το δικό. Με προσποίηση, 1, 2 και έφυγε. Είσαι ένα, πρόσεχε, τρίγωνε και τραπά. Ωραία. Ωραία είσαι, ωραία είσαι. Κουράστηκε, 1 λεπτό. Μπράβο ρε! 3 και 2 παιδάκια! 4 δευτερόλεπτα! Τον έσκασε! Sorry. 30 είναι! Μπράβο Φωτή! 14-0. Γέφυρα και φύγε! Τελειώνει! Πάτα διάφραγμα να κάνει τάφη!